Σας ευχαριστώ πολύ για την τιμή που μου κάνατε. Θα μιλήσω 3 λεπτά, αλλά μου είπα να το κάνω 13. Εγώ θα το κάνω στη μέση. Σεβάσμοι πατέρες, πρώην δήμαρχοι, αγαπητοί διευθυντές, διευθύντριες, ευχαριστώ κύριε Κακαπούκη, φίλοι μας. Ευχαριστώ πολύ και την Αντιδήμαρχο Παιδείας, την κυρία Ζικάκη, για την εμπιστοσύνη προς το πρόσωπό μου για να εκφωνήσω αυτό το πανηγυρικό. Θα είστε όπου να είναι βουρκωμένοι και ελπίζω να φοράνε οι κυρίες αδιάβροχη μάσκαρα. Αν ρωτήσουμε σήμερα τους μαθητές μας τι γιορτάζουμε, ένα μικρό μέρος γνωρίζει με ακρίβεια την ιστορία μας. Δυστυχώς μας έχουν κάνει να έχουμε μία παιδεία με στόχο να πούνε όλοι στο πανεπιστήμιο. Αντί να έχουμε ευτυχισμένα παιδιά και να έχουμε την Ελλάδα μέσα μας. Γιορτάζουμε σήμερα 2 γιορτές. Έχουμε τον Ευαγγελισμό της Θεοτόκου, ο εκκεντρισμός της ανθρωπότητας στον Ιησού Χριστό. Το μήνυμα χαίρε και χαριτωμένη ο Κύριος μετασού. Και έχουμε και ένα δεύτερο μήνυμα, την Επανάσταση του γένους. Η εθνική παλαιγενεσία, αλλά ο πιο ωραίος όρος θα ήταν παλαιγενεσία του γένους. Είναι μεγαλύτερη αυτή η διάσταση. Δεν θα ήμασταν σήμερα ελεύθεροι αν δεν είχαμε αυτούς τους ήρωες που γέμισαν το πάνθεο των ενδόξων εθνομαρτύρων. Αν δεν είχαμε Κωνσταντίνο Κανάρη, αν δεν είχαμε το Πουρλοτιέρι, Ματώ Μαυρογένους, αν δεν είχαμε το Μιαούλι, αν δεν είχαμε Θησέα Ανδρούτσου, Μάρκο Μπότσαρη, το Καραϊσκάκη, τον Παπαφλέσσα ως έναν άλλον Λεωνίδα. Και ερχόμαστε περίπου στο 1825, όπου έχουμε τον Ιμπραήμ, ο οποίος, από ό,τι μαθαίνουμε και εμείς στην εγκύκλιο-παιδεία, υπέταξε τους Έλληνες και διέλυσε την Επανάσταση. Είναι πραγματικά έτσι. Η Επανάσταση δεν χάθηκε ποτέ, διότι είχαμε παρά τη σφαγή της Χίου, τη σχεδόν αποτέφρωση των Ψαρών, την ηρωική έξοδο του Μεσολογγίου, παρά αυτά τα γεγονότα και τα προσκυνοχάρτια του Ιμπραήμ, ποτέ ο ελληνικός λαός δεν γονάτισε. Είμαστε ένα ολιγάριθμο έθνος από τους υπηκόους της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας που κατανίκησε 26 εκατομμύρια αυτοκρατορία με 26 εκατομμύρια υπηκόους. Είμαστε οι μόνοι που διεξήγαμε νίκες. Η άλωση της Τριπολιτσάς από το γέρο του Μοριά. Η ευφιέστατη κίνηση του γέρου του Μοριά να πάρει την Τριπολιτσά που φαινόταν ακατόρθωτο βήμα. Και όμως τα καταφέραμε. Γιατί τα λέω όλα αυτά? Διότι υπάρχει το ζωτικό ψεύδος ότι ήρθε η Ιερή Συμμαχία και με την αμαχία του Ναβαρίνου 20 Οκτωβρίου 1827 καταφέραμε και πήραμε την ανεξαρτησία μας. Μας την κάνανε δώρο. Δεν είναι δώρο η ανεξαρτησία. 3 αποδείξεις. Η πρώτη, ότι οι πρεσβευτές των μεγάλων δυνάμεων της Ιερής Συμμαχίας πήγαν στο Σουλτάνο στην υψηλή πύλη και ο Σουλτάνος, τι είπε ο Μαχμούτ ο δεύτερος, δεν του καίγεται καρφί. Ο Ιμπραήμ έμεινε 1 χρόνο παραπίσω στην Πελοπόννησο και αποχώρησε μετά. 2 στοιχεία. Τρίτο στοιχείο. Ο γέρος του Μοριά βγήκε από τη φυλακή και μπροστά στον κίνδυνο να χαθεί η ελευθερία στοιχίστηκαν όλοι τα 5 μέρη της Επανάστασης, η φιλική εταιρεία, προεστοί, οι εφοπλιστές, οι στρατιωτικοί και οι πολιτικοί πίσω από το γέρο του Μοριά. Και τι αναφώνησε ο γέρος του Μοριά και έτσι σώθηκε η Επανάσταση? Φωτιά και τσεκούρι προσκυνημένους. Να τα θυμόμαστε αυτά. Έχετε βουρκώσει, το βλέπω, έτσι πρέπει. Αυτή η μέρα είναι μέρα χαράς, μέρα δόξας, και όταν βλέπετε αυτά τα παιδιά, τις σημαίες αυτές που φέρουν περήφανα, σημειοφόροι, μαθήτριες και μαθητές, παραστάτες, όταν βλέπουμε τις φορεσιές, τις παραδοσιακές, δεν είναι φολκλωρικό, είναι
η ζώσα παράδοσή μας, η σύνδεσή μας με το παρελθόν. Είμαστε ένα γένος που δεν ξεκίνησε το 1821, αλλά ανάγεται σε χιλιάδες χρόνια πίσω. Απόδειξη. Ποια είναι η διεθνούς φήμης Γλίκα Τζιάρβελερ και τι έχει πει. Ένα έθνος 1 εκατομμυρίου, το επαναλαμβάνω, υπηκόων, νίκησε μια αυτοκρατορία 26 εκατομμυρίων και είμαστε το μοναδικό έθνος που δεν ελευθέρωσε την κοιτίδα του. Ποια είναι η κοιτίδα του? Η Κωνσταντινούπολη. Ας επικεντρωθούμε όμως στην Επανάσταση του 1821. Δεν είχαμε μόνο νίκες, είχαμε και πολλές τραγικότητες. Όπως είχαμε την πολυτέλεια να έχουμε εμφύλιο πόλεμο μες στο Μεσολόγγι. Γι' αυτό ακολούθησε η έξοδος του Μεσολογγίου. Είχαμε την πολυτέλεια, ο Πουρνιάς και ο Λογοθέτης, να έχουν κάνει την Επανάσταση στη Χίο και αντί να οχυρώσουν το νησί, 117.000 άτομα, ήταν αλλιώς η δημογραφική κατανομή των Ελλήνων στην υπηρετική και στην νησιωτική Ελλάδα. Δεν είναι όπως σήμερα με νησιά που είναι άδεια σχεδόν και ερημωμένα. 117.000 χιώτες. Αντί να οχυρώσουν το νησί, φώναζαν ποιος είναι αρχηγός και ποιος είναι υπαρχηγός. Πρέπει να τα λέμε αυτά. Η διχόνοια είναι αυτό που κόντεψε να τεινάξει στον αέρα. Κι όμως είχαμε ένα γέρο του Μοριά, ένα γρανίτη, ο οποίος δεν υποχώρησε. Έσωσε την Επανάσταση την τιμή των όπλων. Ενωθήκαμε μπροστά στον κοινό εχθρό και στο σκοπό να ζήσουμε ελεύθεροι. Η ελευθερία της Ελλάδος πληρώθηκε με αίμα. Σε λίγο αυτά τα παιδιά με τα αγήματα που περιμένουν θα παρελάσουν μπροστά μας. Το κάθε πάτημα του ποδιού, το κάθε πάτημα του πέλματος είναι όπως το χτύπημα του τσαροχιού. Τι δηλώνει αυτό? Το χτύπημα του τσαροχιού δηλώνει ότι είμαστε εδώ, το σπέρμα, ο σπόρος αυτών των εθνομαρτύρων. Είμαστε εδώ ελεύθεροι και περήφανοι που έχουμε τόσο ένδοξους ήρωες. Είναι αδύνατο να μην συγκινηθείς όταν λες ένα λόγο από την καρδιά σου. Επειδή μίλησα απλά μέχρι τώρα και τόνισα ότι η ομοψυχία είναι αυτό που κέρδισε στο τέλος την Επανάσταση, και επειδή κάποιοι θα έχετε και αντίρρηση σε αυτά που είπε για τον Ιπραήμ και τον Κολοκοτρώνη, οπότε είναι η συνθήκη της Αδριανοπόλεως 1830 και το 1831 με τη συνθήκη του Λονδίνου έχουμε την ανεξαρτησία της Ελλάδος, δηλαδή 4 χρόνια μετά. Δεν θέλουμε άλλες αποδείξεις. Οι Έλληνες καταφέραμε κάτι ακατόρθωτο. Νικήσαμε με πενιχρά μέσα. Γιατί είχαμε πεισμός. Και ο ελληνικός λαός δεν έκανε μόνο μία επανάσταση. Το παραμύθι ότι ήρθαν οι ξένοι και μας έσωσαν είναι ένα ψέμα, το λεγόμενο ζωτικό ψεύδος. Γι' αυτό και σήμερα εξαρτώμαστε από τους ξένους. Σκεφτείτε τι νοοτροπία έχουμε, πόσο στρεβλή είναι και πρέπει επιτέλους η εκπαίδευση να αλλάξει και να γίνει πιο ελληνική και πιο ορθόδοξη. Γιατί? Μακριά από φανατισμούς, μακριά από ρατσισμούς. Γιατί? Ο Ιωάννης Καποδίστριας τι είπε? Ότι οι Έλληνες είναι όλοι αυτοί που μετά την άλωση κρατούν τη μητρική τους γλώσσα, έχουν ως μητρική γλώσσα την ελληνική και είναι χριστιανοί στη δικαιοδοσία της Εκκλησίας. Δύο πράγματα. Ορισμός της Ελληνοορθοδοξίας. Και ένα τελευταίο στοιχείο πριν κλείσω το λόγο μου είναι για την ελληνική γλώσσα. Ότι δεν μιλούσαν οι Έλληνες τα ελληνικά και μας τα έμαθε ο Όθωνας. Προφανώς υπερτονίζουμε τους φιλέλληνες και το ρόλο τους στην Ελλάδα. Υποκλεινόμαστε στο μεγαλείο του Λόρδου Βύρωνα, ο οποίος ξεψυχώντας είπε «Σου έδωσα την περιουσία μου, σου έδωσα την ψυχή μου, πάρε και τη ζωή μου». Είναι σημαντικό ότι με όλες τις σφαγές άλλαξε και η κοινή γνώμη των Ευρωπαίων υπέρ του εθνικού αγώνα μας. Όμως, το σημαντικότερο όλων είναι η ομοψυχία. Υπερτονίζω αυτή την ομοψυχία, γιατί με τη διχόνοια κινδυνεύει και η ελευθερία που έχουμε σήμερα. Είναι σημαντικό να ακούτε και έναν άλλο λόγο διαφορετικό. Είναι μέρα χαράς, μέρα ανάμνησης και πρέπει να μνημονεύουμε αυτούς τους εθνομάρτυρες
καθημερινά. Υπάρχουν ιερείς, καλή ώρα εδώ, που στην Αγία Τράπεζα μνημονεύουν υπέρ των Αγίων Πατέρων και των εθνομαρτύρων. Είναι σημαντικό να τους θυμόμαστε κάθε μέρα. Είμαστε ζωντανοί και τιμούμε τον ένδοξο και ηρωικό αγώνα. Εύχομαι και πριν τις ευχές να το κλείσω αυτό με τη γλώσσα. Ο Μπουρνιάς και ο λογοθέτης, όταν αποσύρονταν από τυχείο, γιατί είχε έρθει ο Καράλης με το στόλο τον τουρκικό, φώναζαν στους χιώτες, ενώ πριν τους κορόιδευαν ποιος είναι αρχηγός υπαρχηγός, «Ο σώζον εαυτόν σωθήτο». Αυτή η έκφραση τι είναι? Αρχαία ελληνικά. Που απευθύνονταν στους χιώτες. Άρα οι χιώτες μιλούσαν ελληνικά. Μην τρελαθούμε. Και τι είναι αυτή η έκφραση? Είναι το μαντίο των Δελφών που έδωσε το χρησμό στους Αθηναίους για την επέλαση των Περσών. Άρα μιλάμε για εκφράσεις 2.000 ετών. Άλλοι λένε ότι δεν είχαμε ελληνική λογοτεχνική παραγωγή στη διάρκεια του Οθωμανικού ζυγού. Ψέμα. 1600 Σιτία στο Ηράκλειο της Κρήτης. Βιντσέντος Κορνάρος. Ποιος δεν ξέρει τον Ερωτόκριτο? Πόσο ωραία ελληνικά. Το δημοτικό τραγούδι. Το δημοτικό τραγούδι δεν ξεκίνησε το 1821, ούτε το 1900. Ευθύς αμέσως με την άλωση έχουμε το στίχο και ποιος δεν το ξέρει από εσάς και ποια δεν το ξέρει. Πάλι με χρόνια με καιρούς, πάλι δικά μας θα είναι. Δεν είναι νεότερος ο στίχος. Είναι από την εποχή της άλωσης. Άρα λοιπόν οι Έλληνες επέζησαν με βάση το θρήσκευμα και τη γλώσσα. Σημαντικά. Εύχομαι ομοψυχία και για να πω και κάτι πιο προχωρημένο, ως τώρα μίλησα πολύ απλά για να είμαι κατανοητός σε όλους. Κάτι πιο προχωρημένο, γιατί υπάρχουν και άλλοι εδώ μέσα πιο ψαγμένοι. Ο εγκεντρισμός στα νάματα της ελληνικής παραδόσεως σφυριλατεί Έλληνες πολίτες έχοντες ελεύθερον το εύψυχον, το καλύτερο μέρος της ψυχής ελεύθερο. Ανώτερη αυτή η έκφραση από και την έννοια της ελευθερίας. Ελευθερία στις ψυχές μας. Να πορεύεστε με ομόνια, με ειρήνη στη ζωή σας, να πορεύεστε με ομοψυχία, ομοψυχία στη διακυβέρνηση του τόπου, στους τοπικούς άρχοντες, ομοψυχία στις οικογένειές σας και να είμαστε ωραίοι Έλληνες και έτοιμοι να καμαρώσουμε αυτά τα καμάρια μας, γιατί οι παρελάσεις δεν πρέπει να καταργηθούν ποτέ. Είναι μια ευκαιρία να ενωθούμε όλοι και να γίνουμε ένα, να νιώσουμε, να αισθανθούμε και να είμαστε πραγματικά ένα. Ζήτω με ομοψυχία.